Προς ολοταχώς έχει βάλει τώρα η κυβέρνηση για τις απολύσεις στο δημόσιο, επιταχύνοντας όλες τις διαδικασίες, ώστε οι πρώτοι 2.000 υπάλληλοι να δουν την έξοδο μέσα στον Ιούνιο. Υποκριτές και αδίστακτους, χαρακτήρισε ο Αλέξης Τσίπρας στους κυβερνητικούς εταίρους, με αφορμή τις 15.000 υποχρεωτικές απομακρύνσεις, ενώ από αναβολή σε αναβολή πάει τελικά το νομοσχέδιο του Αντώνη Μανιτάκη για την επιλογή προϊσταμένων και τα νέα οργανογράμματα, την ώρα που ο ίδιος θέτει ασφικτικές προθεσμίες στις υπηρεσίες. Τον Ιούνιο έχει θέσει η κυβέρνηση ως ορόσημο για τις πρώτες απολύσεις στο δημόσιο και επιδίδεται σε αγώνα δρόμου για την ολοκλήρωση του σχεδίου. Ενδεικτική είναι η εγκύκλειος του Αντώνη Μανιτάκη προς τις διευθύνσεις προσωπικού όλων των Υπουργείων, με προθεσμία μόλις μιας ημέρας για την αποστολή των σχεδίων των προεδρικών διαταγμάτων για τα νέα οργανογράμματα και την 31η Μαΐου για την ολοκλήρωση του σχεδιασμού των περιγραμμάτων θέσεων βάσει του ανωτάτου ορίου που έχει θέσει για το προσωπικό αναυπουργείο το Κυβερνητικό Συμβούλιο Μεταρρύθμισης και από το οποίο προκύπτουν περίπου 2.000 πλεονάζοντες υπάλληλοι, ένας αριθμός εκ των οποίων θα τεθεί σε διαθεσιμότητα και εφόσον δεν βρεθεί καινή θέση προσκάλυψη για τα προσόντα του, θα οδηγηθεί στην έξοδο. Απαιτούμε από την κυβέρνηση να σταματήσει την προπαγάνδα που έχει ξεκινήσει εδώ και 3 χρόνια και η προηγούμενη κυβέρνηση και τώρα η τωρινή ενάντια στους εργαζομένους στο δημόσιο. Με το μεγάλο ψέμα ότι είμαστε ένα και 1,5 εκατομμύριο οι εργαζόμενοι στο δημόσιο. Σφοδρή επίθεση κατά της κυβέρνησης για τις 15.000 απολύσεις στο δημόσιο εξαπέλυσε ο Αλέξης Τσίπρας που συναντήθηκε με το Προεδρείο της ΑΔΔΗ. Προχθές αποδείχθηκε πόσο ψεύτες, υποκριτές και αδίστακτοι είναι αυτοί που μας κυβερνάν. Με τις 15.000 απολύσεις για πρόγευμα στο δημόσιο τομέα και την κατάργηση 252 οργανισμών. Τη Μεγάλη Πέμπτη τελικά, παίρνοντας αναβολή στην αναβολή, αναμένεται να τεθεί σε δημόσια διαβούλευση το νομοσχέδιο του Υπουργείου Διοικητικής Μεταρρύθμισης, που θα προβλέπει τροποποιήσεις στο σύστημα ιεραρχικής εξέλιξης στο δημόσιο. Σύμφωνα με πληροφορίες, οι προαγωγές πλέον δεν θα υλοποιούνται μέσω της γνωστής επετηρίδας, καθώς θα περιοριστεί ακόμη περισσότερο η βαρύτητα του κριτηρίου της προϋπηρεσίας και θα δίνεται μεγαλύτερη έμφαση στα αυξημένα προσόντα, ώστε να καταλαμβάνουν ταχύτερα θέσεις ευθύνης οι προσοντουχοί υπάλληλοι. Ο νόμος για την επιλογή προϊσταμένων και γενικών διευθυντών εδώ και 3 χρόνια δεν έχει εφαρμοστεί λόγω των κατεστημένων, παρόλο που μπορεί να αναδείξει τους πιο ικανούς και τους πιο ανεξάρτητους στη δημόσια διοίκηση. Δεν υπάρχει λοιπόν κανείς λόγος να τροποποιηθεί, υπάρχουν όμως πολλοί λόγοι να εφαρμοστεί. Όπως επίσης και υπάρχουν πολλοί λόγοι να αλλάξει το βαθμολόγιο και να βγάλει στο προσκήνιο τις νέες δυνάμεις της διοίκησης. Το αναμενόμενο νομοσχέδιο θα προβλέπει επίσης την αυστηροποίηση του τρόπου χορήγησης των αναρωτικών αδειών στο δημόσιο και αλλαγές στη λειτουργία των υγειονομικών επιτροπών.